Πως οι κάτοικοι δεν θα το δέχονταν, προτάθηκε η περιοχή της Κυπουρίστρας για την τοποθέτηση του εργοστασίου και της λίμνης απόθεσης τελμάτων. Πρόκειται για μια περιοχή εξαιρετικής φυσικής ομορφιάς, με δάση και πολλά νερά στην περιοχή μεταξύ Ολυμπιάδας και Βαρβάρας, και φυσικά οι κάτοικοι δεν ήθελαν κάτι τέτοιο. Αφού βγάλαν απόφαση ότι ήθελε κάποια επιτροπή γερή για να είναι στα έξω αυτοί, δικηγόροι, η προεδρία από το Στημονικό, ο δικός μας από εδώ, οργανωθήκαν αυτοί. Εμείς όμως εδώ στις αρχές ερχόμασταν λίγα άτομα, γύρω στα 15 άτομα. Ούτε φωτιά, ούτε φυλάκι, ούτε τίποτα. Η φωτιά ήταν έξω στην αυλή και τουρτουριάζαμε χειμώνα. Μετά αποφασίσαμε να κάνουμε φυλάκιο. Λέμε δεν γίνεται, αυτά θα μας φάνε μπορεί και χρόνο και να κάνουμε μια καλύβα, να μένουμε εδώ. Άλλαζε τα κουφώματα από τα μαγαζιά, άλλος δεν ήθελε το σαλόνι, το φέρνε εδώ. Τότε ήταν με βελέντζες εδώ, ήταν πολύ ωραίο το δωμάτι, τώρα στοιχειωμένο. Καρέκλες και τραπέζι και ψυγεία, όποιος δεν τα ήθελε τα έφερνε εδώ. Και είχαμε οργανωθεί για καλά. Μετά ύστερα ξαναχτυπάει ξανά η καμπάνα, μαζεύεται ο κόσμος. Εμείς το συζητούσαμε έξω, τα 15 άτομα γυναίκες που ήμασταν, και λέγαμε ότι ζητάμε κόσμο απάνω. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε μόνο εμείς και εμείς, γιατί δεν σώνουμε το δικό μου το σπίτι, είναι να σωθεί ο τόπος εδώ. Σιγά σιγά ο κόσμος και το βάζει στο πετσί του το νόημα. Και σου λέει δεν γίνεται, πρέπει να πάμε. Από το φυλάκιο θυμάμαι ότι είχαμε οργανωθεί όλα τα χωριά. Είχαμε κάνει βάρδιες, καθένας είχε τη βάρδια του, άλλος πρωί, άλλος απόγευμα, άλλος μεσημέρι. Κανονικά, όπως τα εργοστάσια δουλεύουν σε 24 ώρες βάρδια, έτσι δουλεύουμε και εμείς. Καθόμασταν, ελέγχαμε, βλέπαμε τι περνάει, τι κινείται, τι πρέπει να περάσει, τι δεν πρέπει να περάσει, γιατί θα μας δημιουργήσει προβλήματα με το εργοστάσιο Χρυσού. Το φυλάκιο δημιουργήθηκε στην κυριολεξία για να ελέγχει το μεταλλείο, και έτσι είναι. Το τι μπαίνει μέσα, το τι βγαίνει έξω, και πραγματικά ήταν μια σοφή κίνηση, γιατί δεν αφήναμε ουσιαστικά να λειτουργήσει τίποτα στο μεταλλείο. Δεν μπορούσε να αναπτυχθεί τίποτα, το οποίο βέβαια θα ήταν και παράνομο. Γιατί χωρίς άδειες, χωρίς οτιδήποτε άλλο, για να σημειώσω και κάτι, το μεταλλείο μέχρι το 1994 θα πρέπει να έχει υποβάλει μια μελέτη περιβαλλοντικών όρων. Αυτή ποτέ δεν υπήρξε. Και όταν υποβλήθηκε, απορρίφθηκε. Γιατί το μεταλλείο ρείπαινε. Άρα το μεταλλείο ήταν κλειστό. Άρα δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Παρ' όλα αυτά γινόταν προσπάθειες να λειτουργήσει το μεταλλείο. Και υφιστάμενες εγκαταστάσεις, και να γίνει και υποδομή για μια αναδοσυχήμα της μεταλλουργίας Χρυσού. Το φυλάκιο δούλευε, όπως σας είπα, 24 ώρες το 24ωρο. Συμμετείχαν όλοι από τα χωριά αυτά που σας είπα, συμμετείχαν όλοι. Και με αυτό δεν επιτρέπαμε κάποια πράγματα, και έτσι τους καθυστερήσαμε τόσο πολύ, που όσο πήγαινε μάθαινε ο κόσμος, γίναμε πια τόσο πολύ που δεν μπορούσαν να μας υπολογίζουν. Μετά έρχονταν φορτηγά να ξεφορτώσουν μέσα. Εμείς που ήμασταν πρωινή βάρια είχαμε περισσότερο αυτόνο, γιατί κοιτάζαν να τα περάσουν το πρωί, ό,τι ήταν να περάσουν μέσα. Το φυλάκιο συνήθως το κρατούσαμε παιδιά και γυναίκες τη μέρα. Το βράδυ βέβαια ήταν άντρες πάντα. Γιατί αυτοί που δουλεύαν τη μέρα, γιατί έπρεπε να ζήσουν και τις οικογένειές μας. Αυτοί που δουλεύαν τη μέρα πηγαίναν το βράδυ και φίλουσαν κάποια βάρδια εκεί. Λέγανε τώρα κίνηση στο φυλάκιο, τι γίνεται, λέγανε αυτοί ότι έχουμε φασαρία πάνω. Για πότε μαζευόταν ο κόσμος στο λεπτό. Το διώχναμε το φορτηγό. Άρχιβαν και μας έλεγαν ότι θα έρθουν τα ΜΑΤ, θα έρθουν τα ΜΑΤ. Λέγαμε, ας έρθουνε όσες φάμε και όσες φάμε. Περάσανε γιατί εμείς δεν είχαν προλάβει ακόμα να έρθουν οι άνθρωποι από τα άλλα χωριά. Δηλαδή ήμασταν μόνοι μας, ήμασταν γύρω στα 45-50 άτομα. Φυσικά δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Και από τη στιγμή που σου κάνουν επίθεση στα μάτια, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Περάσανε βέβαια αυτό που θέλανε να περάσουν. Ήταν το τρύπανο που τους χρησιμεύε στο να κάνουν τις γεωτρήσεις για τις μελέτες τους. Αυτό το γεωτρύπανο όμως για μας ήταν ό,τι χειρότερο μπορούσαν να κάνουν. Γιατί σήμαινε ότι θα κάναν τις μελέτες, θα παίρναν έγκριση και θα παίρναν και λεφτά. Και αυτό βέβαια θα ήταν το τέλος για μας, γιατί όταν θα παίρναν και άλλα λεφτά δεν θα μπορούσε να σταματήσει κανένας.
Το πρωί της 17ης Οκτωβρίου 1996, ισχυρές δυνάμεις των ΜΑΤ ευνηδιάζουν τις λίγες γυναίκες, παιδιά και ηλικιωμένους που βρίσκονται στο φυλάκιο. Παρά την αντίστασή τους, καταφέρνουν να περάσουν ένα γεωτρύπανο στις εγκαταστάσεις της εταιρείας. Πολλά άτομα τραυματίζονται και πραγματοποιούνται 7 συλλήψεις. Έγινε μια πάλι, πιάσαν τις γυναίκες από τα μαλλιά, αγωνία, τα μωρά τα χτυπήσανε, πέσανε κάτω, εμείς μπροστά, οι άντρες από πίσω, τα ΜΑΤ πιάνανε από όπου έβρισκα γυναίκα, από το μαλλί, από εδώ, από όπου, αρκεί να την ξεφτυλίσουν θέλανε. Αλλά έπεσε ξύλο εκείνη την μέρα, πολύ. Στα γύρω χωριά χτυπούν οι καμπάνες, συγκεντρώνεται πολύ εξαγριωμένος κόσμος και ξεσπούν επεισόδια. Κόψαν τα μάτα από δεξιά μου και γύρισε άλλο στο ένα σπίτι και μου την έφερε στο κεφάλι. Το γιο μου τον έψανε από το λαιμό και του χτύπησαν και τον πουλιά. Η διαμάχη ξεκίνησε αργά το μεσημέρι. Η καναδική εταιρεία TVX, η οποία υπέστη 7 δισεκατομμύρια δραχμές ζημιές από το συνεχιζόμενο αποκλεισμό, δήλωσε ότι από 23 Οκτωβρίου αναστέλει τη λειτουργία του εργοστασίου αν δεν αρθούν τα μπλόκα. Σημειώνεται ότι πρόκειται για τη μεγαλύτερη επένδυση στην Ελλάδα ύψους 65 δισεκατομμύριων δραχμών που παρεμποδίζεται από μερικές δεκάδες κατοίκους. Και να λένε τα κανάλια τώρα και αυτοί που ερχόντανε ότι είχε 300 άτομα και ας ήμασταν εμείς 2.000 και κόσμου και 3. Ποτέ δεν λέγαν την αλήθεια. Για πότε φεύγανε τα μάξια και πηγαίνουν στο συνδρομονικό και φωνάζανε και στην Ασπροβάλτα και στα Βρασινά και στο Σταυρό και στον Άνω Σταυρό ότι θέλουμε δύναμη στο φυλάκιο, γίνονται πολλά. Έβλεπες τον κόσμο φάλαγγα τα μάξια από πίσω. Για πότε ανέβαινε ο κόσμος, σε δευτερόλεπτα ανέβαινε απάνω. Είχαμε τεράστια δύναμη. Αφού πιστοχώρησαν τα ΜΑΤ, πώς τα λένε αυτά, να πιστοχώρησαν. Όπως τα βλέπουμε στη Θεσσαλονίκη και έτσι γίνεται κάτω. Τα αυτοκίνητα τα σήκωσαν. Αυτά που βλέπουμε στη Θεσσαλονίκη έγιναν και αυτού κάτω. Τώρα τα βλέπω πολλές φορές και λέω αυτά. Ήρθε ο κόσμος από γύρω τα άλλα τα χωριά, πάρα πολύ ο κόσμος. Δεν ήταν μόνο η Βαρβάρα. Το φυλάκιο έπαιξε καταλυτικό ρόλο, δεν επέτρεψε να γίνει τίποτε, καμία ενέργεια μέσα στο μεταλλείο, η οποία βέβαια ήταν παράνομη. Παράνομη βέβαια για εμάς που το επικαλούμαστε και νόμιμη για την κυβέρνηση, για την νομαρχία, για όλους τους πολιτευτές που περνούσαν από την περιοχή, έτσι, όταν δεν είχε καμία άδεια λειτουργίας, καμία άδεια εγκατάσταση, οτιδήποτε να υπάρχει. Λοιπόν, ήρθαν κάποια γεωτρύπανα, τα οποία αυτά ξεκινήσαμε με κινητοποιήσεις, οι καμπάνες χτυπούσαν συνέχεια, έμπαινε κόσμος, έβγαινε κόσμος, τα γεωτρύπανα εγκλωβιζόντουσαν και έπρεπε κάποια στιγμή το πρώτο έφυγε. Το τρυπάνι που λέγανε το φέραμε εδώ και το φυλάγανε όλη τη νύχτα πάνω στη γέφυρα πιο εκεί και το φυλάγανε οι ματατζίδες για να μην το πετάξουν μέσα στη γέφυρα, στο νερό. Γιατί ό,τι πιάναμε το καταστρέφαμε, δεν το αφήναμε ζωντανό. Στη συνέχεια ερχόντουσαν κάποια καινούργια γεωτρύπανα, προσπαθούσαν να τα κατεβάσουν από δασικούς δρόμους, γινόταν ένας κλειστοπόλεμος. Εν τέλει, όταν βλέπουν πάλι ότι δεν μπορεί να προχωρήσει όλη η ιστορία, γίνεται μια κυβερνητική επιτροπή που πάλι έρχεται στην περιοχή μας, γυρνάει Θεσσαλονίκη, πάει Πολύγυρο και λέει ότι πρέπει κάτι να κάνουμε με τη χωροθέτηση. Δημιουργήθηκε λοιπόν η επιτροπή από το ΙΓΜΕ και βρισκόμαστε σαν Δημαρχιακά Συμβούλια. Τελειώνει η πρώτη φάση με κάποιους μήνες καθυστέρηση και ενώ περιμέναμε ουσιαστικά να τελειώσει και το δεύτερο μέρος και απαιτούσαμε να τελειώσει κιόλας εμείς, προκρίνονται 3 περιοχές στην πρώτη φάση που έγινε της μελέτης
Μία ήταν